Πολύ δυνατά ήταν. Λολ. Γεια σας φίλες και φίλοι του YouTube. Blogger Fats εδώ και σήμερα θα παίξουμε Team Skywars στον Broken Lands. Και ναι, πείτε μου στα comments άμα σας αρέσει αυτό το κοστούμι. Πείτε μου. Άμα σας αρέσει. Θεέ μου, πονάνε οι αμυγδαλές μου. Να έχω πιστεί οι αμυγδαλές μου, sorry. Και ναι, λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Αυτό το αγαπημένο τραγούδι, γιατί δεν... Μ' άρεσε. Λοιπόν, πάμε στο παιχνίδι. Εύκολα. Εντάξει, αυτό δεν το πίστευα πως θα... Το ξέρω το GitHub μέσα. Yes, W. Wow, λοιπόν. Crap. Πιο πολύ είναι red, blue και κίτρινο. Κατσία. Γιατί? Boom. Πέρτα όλα. Wow. Wow, κόλλησε. Εντελώς. Πάρτο. Τα παπούτσια. Κάπου θα υπάρχει μια σκάλα. Παναγία μου με... What? Ήταν άδικο. Είχε μόνο 2 παίκτες πράσινοι. Και αυτός πρέπει να ήταν με το τσεκούρι. Πώς όμως? Λοιπόν, αυτή τη φορά θα είναι μπλε. Και το... Μιτσί. Ωραία αυτό το κορίτσι. Το δεν πολύ αστείο όμως. Δεν μπορούσε. Ο Μιτζής. Έλα εδώ, κάτσε κάπου. Ο Μιτσί. Ο Μιτσί. Wow! Oh yeah! Πίσω στο παιχνίδι, ο Μιτζί. Βάλτες. Τι έγινε? Παιδιά, λίγη πάτη. Γιατί έκλαψα τώρα, δεν ξέρω γιατί. Σοβαρά!
Ποιος έφτιαξε μια μεγάλη τρύπα και εδώ. Και χρειάζομαι αυτό, το τσικούρι, φέρτο. Πάει το χάμα. Boom. Δεν το πιστεύω! Diamond Sword. Ωραία. Ωραία Diamond Sword. Μητσέ κορά. Sorry για το lag, απλά είναι μέρος μου. Έχουμε έναν ωραίο με άρμο. Έχουμε... Δεν το πίστευα ότι θα είναι το κορίτσι δίπλα μου και ένα αγόρι. Λοιπόν, πάμε εδώ. Θα στο εκεί, ένα λεπτάκι. Απλά φτιάχνω. Την έχει. Τον έχει. Ρε, τυχερή ήταν. Αλλά όχι για μένα. Κολλάω! Πάρα πολύ αυτή τη φορά. Λοιπόν, πάμε με το σπαθί μου. Σ' κι εγώ. Γιατί κολλάει ρε φίλε, ένα λεπτάκι. Σου ορκίζομαι πως τώρα δεν κολλάει. Και ο Μιτζή ακόμα κολλάει, lol. Πάμε play again, πάμε για W Zombie. Για να δούμε, μπλε η Βίκα, οκ. Μπλε, όλοι με το μπλε, λολ. Οκ, ένα λεπτάκι. Κολλάω τώρα, γιατί? Λοιπόν, πάμε για το parkour, να δούμε. Είμαι καλός, άμα δεν είμαι noob. Όχι, δεν είναι και noob στο PvP. Όχι, αληθινά, τώρα μου παίζω Skywars, βασικά SG, αν παίζω SG, δηλαδή Survival Games. Μην κολλάω ακόμα, γιατί? Γιατί κολλάω? Boom. Και πάμε. Και θα δοκιμάσω μια φορά με το split. Πάμε. Pink Ship. What? Τι δεν παίζω Pink Ship. Ομιτζή. What? Wow, okay. Κάθε chest είναι γεμάτο και όλα στα κολλά.
Wow, είμαι καλός ρε φίλε και παίρνω πάντα diamond. Wow. Έχουμε και couples, golden apples. Α, και είναι κανονικά apples, αλλά τέλος πάντων. Πού έχει? Κάπου εδώ θα έχει. Ναι, δεν έχει κανένα chest. Οπότε δεν μπορώ. Ένα λεπτάκι. Το βάλω πίσω. Νομίζω θα είναι λίγο χειρότερα, αλλά δεν μπορώ με χωρίς αυτό. Ομιτζή, why? Γιατί κολλάω τόσο, λοιπόν. Όχι τα achievements, αυτό. Boom, boom, boom. Για να δω. Εγώ μην πλέω, οπότε... Θα το ανεβάσω το βίντεο! Θα το ανεβάσω! Κάνει hacks! Ομιτζή hacker! Το είδατε όλο μόνοι σας. Το είδατε! Πώς ανέβηκε! What in the time? What? Ωρε φίλε! Αυτός είναι insane hacker, έτσι και να σκοτώσει θα με αυτό. What? Το Λοιπόν, δεν το πίστευα πώς θα βρω έναν hacker. Ομιτζή. Εγώ είμαι μπλε, είμαι. Γιατί δείχνει 2. Έχουμε 0 κόκκινους. Τέλεια. Really? Really? Πήγε. Το κολλάω ρε φίλε, δεν μπορώ. Βλέπετε πως κολλάω, δεν ξέρω γιατί. Τέλος πάντων, χάρη σας. Λοιπόν, αυτό θα το ανεβάσω αληθινά. Οπότε ναι. Κολλάω, κοιτάξτε πως λέω. Λοιπόν... Αυτό, μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στο κανάλι μου και like και τα λέμε. Woo!